του εργαλείου μάλλον, το οποίο το έχει εγκρίνει έτσι και το FDA, ώστε να μην υπάρχουν προβλήματα λειτουργίας των εργαλείων. Και για τα αναλώσιμα? Τα αναλώσιμα έχουν να κάνουν με την επέμβαση που κάνουμε. Ας πούμε, αν κάνουμε μια επέμβαση εταίρου και πρέπει να κάνουμε αναστομώσεις κτλ., εκεί θα χρησιμοποιηθούν αναλώσιμα αντίστοιχα για το τι χρειάζεται. Ό,τι και στην παλιά μέθοδο. Ας πούμε, αφαίρεση ενός συνομοιώματος, για να καταλάβετε, εκεί δεν χρειάζεται τίποτα ιδιαίτερο παρά μόνο τα δύο εργαλεία που χρησιμοποιεί ο χειρουργός για να κάνει την αφαίρεση του συνομοιώματος και στη συνέχεια να το βάλει σε μια σακούλα και να το βγάλει ή να το κάνει morcellator, όπως λέμε, να το αφαιρέσει. Αυτό σημαίνει ότι δεν έχουμε κάτι ιδιαίτερο να χρησιμοποιήσουμε. Δηλαδή, μπορεί τα αναλώσιμα που χρειαζόμαστε σε μερικές περιπτώσεις να είναι και λιγότερα, διότι εάν πάμε σε μια αναστόμωση εταίρου που είναι πολύ σύνθετη διαδικασία, μπορεί την αναστόμωση να την κάνουμε με το συρραπτικό, με τη δυνατότητα που μας δίνει το σύστημα, να μην χρησιμοποιήσουμε καθόλου αναλώσιμα εργαλεία και να κάνουμε όπως κάναμε παλιά με το χέρι μας την αναστόμωση. Κύριε Ξενίδη, αν μου επιτρέπετε ένα σχόλιο. Ένα σχόλιο για τα πλεονεκτήματα της ρομποτικής που θέλω να τονιστεί και θα το τονίσει και ο Ρίτσαρντ Σατάβα, είναι διευθυντής της χειρουργός στο προγράμματα του Αμερικανικού στρατού. Είναι ότι το ρομποτικό σύστημα δεν είναι απλή λαπαροσκόπηση. Φέρνει το χειρουργείο στην εποχή της πληροφορίας, όπως λέει και ο ίδιος το Information Age. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Για πρώτη φορά μεσολαβεί ηλεκτρονικός υπολογιστής μεταξύ χειρουργού και ασθενούς. Και αυτό ακόμα δεν έχουμε δει τις επιπτώσεις του σε βάθος χρόνου. Όσο προσθέτεται καινούριες τεχνολογίες, το χειρουργείο πρόκειται να μεταμορφωθεί πλήρως. Θα έχουμε δηλαδή, ήδη υπάρχει ερευνητικά, πρόγραμμα διαχειριτικής πλοήγησης μέσω γραφικών υπολογιστή, graphics, computer graphics, στο οποίο έχουμε ένα GPS την ώρα που χειρουργούμε. Ο κ. Κωνσταντίνης έχει χρησιμοποιήσει πειραματικά κάτι τέτοιο στο χειρουργείο μας και χρησιμοποιεί την τεχνολογία της επαυξημένης πραγματικότητας, όπως λέγεται, στο οποίο υπάρχουν πολλά ερευνητικά προγράμματα στο Πολυτεχνείο αυτή τη στιγμή. Είμαστε μακριά από την μέθοδο κατάποσης ενός microchip για πλήρη διάγνωση κατάστασης όλου του οργανισμού. Αυτή τη στιγμή υπάρχει τέτοιο εργαλείο. Βέβαια, σε μια πρώτη μορφή είναι η κάψουλα η ενδοσκοπική, η οποία μπαίνει, όπως λέτε, ακριβώς καταπίνει ο ασθενής και αυτό φωτογραφίζει όλο το έντερο και κυρίως το λεπτό, στο οποίο έχουμε δυσκολία να το διερευνήσουμε. Και στη συνέχεια ο γαστρεντερολόγος βλέπει όλες αυτές τις εικόνες και μπορεί να βρει και κάποια βλάβη. Μάλιστα, πρόσφατα είχαμε ένα τέτοιο περιστατικό στο ιατρικό, όπου η κάψουλα έχει εντοπίσει έναν πολύποδα που αιμορραγούσε σε μια ηλικιωμένη κυρία και πολλοί από εμάς δεν είχαμε πιστεί ότι θα μπορούσε να βρεθεί αυτός ο πολύποδας, ο οποίος ήταν χιλιοστών, της τάξης των 5 χιλιοστών. Και τελικά στο χειρουργείο πήγε πάρα πολύ καλά. Ναι, μπορούσαμε να το μεγεθύνουμε την εικόνα, να το εντοπίσουμε και να το αφαιρέσουμε ρομποτικά. Ωστόσο, εξελίσσονται αυτά τα συστήματα και είναι πολύ ωραία η παρατήρησή σας ότι βγαίνουν κάψουλες οι οποίες έχουν τη δυνατότητα να κολυμπήσουν μέσα στο στομάχι ρομποτικά, είτε να περπατήσουν μέσα στο έντερο, το οποίο δεν είναι πολύ απλό. Χρησιμοποιούν ρομποτικούς μικροσκοπικούς βραχίονες. Πράγματι, όλα αυτά βρίσκονται σε πειραματικό και ερευνητικό στάδιο.